Τον έπαιρναν τον γυροάγγελοι κόσμους και τις μοίραζε τα χωράφια, στάφτιανε μοιράδια μυρτικά. Κι όταν μάλλον έκανε αντρόινο τα χαλανούσι, αυτόν φώναζαν και τις μόνιαζε, τσιμβίβαζε. Κι ούλου ήλιγη μέσα πουν καρδιάτ. Ό,τι θα κάμψει αυτόν τον κόσμο, θα του βρει τιμή του παραπαν, του λέει και του Βαγγέλιου, μάχηρα έδωκης, μάχηρα τα λάβεις. Αν ήταν κι αν δεν ήταν κι αυτός ευλογημένος στα νιάτα ένας μπιρμπάντς, ένας μασκαράς εποχή αφήκη, λίγα νάμια δεν έκαμε κι αυτός, τώρα προμθεύει τον κόσμο, πατάχτη φαίνεται πταθκάτ. Πρόσεχη, έλεγε τη θυγατέρα τη Γυρακίνα, τα μάτια 14 που παένς, τι κάμς και τι λες, να είσαι όλους του νους. Δεν γυρεύουν να μιλάει κόσμος, του κουρίτσις είναι τέτοιο είναι πάδιο. Και με την κίνον του Γιώργου Μουρντάρ, δεν γυρεύω πολλά σιρταφέρτα ακούς. Θα σε πει πατέρας τι θα κάμς που τα ξέρούλα, που τα πέρασε όλα αυτά κι άλλα πολλά. Αρώτα με την έλεγε. Αυτήν τι να ρωτήσει καημένη. Κατέβασε το κεφάλι της κι άφαν γένταν χισμένη είχε τη φουλιά της. Και κάνταν πολλέτη γυροάγγελες από κάτω που κλιματαριά, τραβούσε την κανέρα και τη θυμούνταν τα παλιά. Τι να πρωτοθυμθεί η δόλιος, αυτά δεν ήταν ούτε ένα ούτε δυο, άσωτα ήταν και αλουγάριαστα. Ξανέρταν λίγο στο κεφ φώναζε, Μαργυρακίνα, όρση πατέρα, πέτ μάνας μαρ να ερτόξου γυρεύουν να ραθύμσα, κι έρταν πια η στυριανή σαν πάπια και σαχίνα, με τα λατζένιο το φουστάν που του είχε σκομπουμένο, γιατί έφτιανε δλές. Τι δε γυρές τον έλεγε μη χασομυράς, έλα μαρστυριανή, έλα κάτσε εδώ εσμά με έλεγε αυτός. Αν τι θέλεις δεν γνώριξες θα ρησέχω, έλα μαρδόε και μην τρως γκουρφής, δεν με λες μαρευτήρη η θυγατέρα μας η Γυρακινό, ίτσι δεν μ' αρέσει η δουλειά της, ούλου χάνατη, ούλου νηρόπα είναι αγιμός. Τι, τα χασιδιά να βρίσκεται, τι θα με αυτές τις τάμνες τρυπμένες είναι κι ούλου αδειάζουν, και σήμαρ χαμπάρδεν πέρς, ο νύχτα αυτός η γιόρς, σρίγινας η γιος του αλάνι, τσαλαβουτάς του μαχαλάκι κόρτεν γκάμ. Και εσύ ασύτα να πεις ένα λόγο να τραβήξεις απ' τα μαλλιά να τσνιφέρς. Άιτε δε άγγελοι κοίταζε τη δουλειάς, τα θκάς τα ξιστόησες, τα νιάτα αυτά έχουν αγάπης και τραγούδια, που μακριά να χτάζονται και αγάπης να πιάνουν δεν είναι κακό. Το ξυμουνάχιασμα, άγγελε, αυτό είναι τάσκη μου και εσύ πρώτος και καλύτερος ξέρεις αυτό. Θυμάσαι μαρεστηριανή τλαϊφτός, τότε στα νιάτα μας που γλίστρησες μπέτρα και έπεσες και τσάξες στάμνα. Όλο τέτοια θυμάσαι στρίγου του λαϊφτήν. Κι όταν πιείς κανένα παραπάνω όλο τέτοια μη λες. Και μη φέρεις τα νιάτα μας μπροστά μου. Τότε στη δόλια τι να κάμω, που σάσι κοίταζα με έπιανε τριμτάνα, δεν κοίταζα τι μπροστά μου, κι ούλα έπιφτα. Θυμάσαι μαρστηριανή τη σακάτ, σε του παρακλείστα η γιόρσα τον τρανό του λάκου, που κάτω από το δέντρο μαρτσικαμιά και από τρογιούρτα καλαμπούκια ίσα με ένα πόη, άμα κρυψώνας εκείνος, σ' άλλη κουφουλιά, απ' και τα πλούδια που κυνηγούνταν τις φιλουσές, και δυο χελονούδες μάσοι μαρί που μοιριά μας η μια παστνά σιριανούσαν και γλυκαίνονταν και έβγαζαν ψηλή φωνή. Άιντε σκάσι χαμένη, δεν σ' ακούσει η Γυρακίνα ότι φτάεις λες. Δεν είναι μέσα μαρτλαϊφτός, δεν την είδες που πήρε τη στάμνα και πάει στο πγάδ να φέρει νερό. Πολύ του θυμούμε και το μέρος μαρστηριανή κι όλο στο νούμ του φέρνω και δεν άλλαξε ίξ να ξέρεις. Και του δέντρου εκεί τούρου και του καλαμπού και ένα πόινε πάλι, προχτές πέρασα από εκεί. Και κουντουστάθηκα και το κοίταζα και όταν πίνω κανέρα εκεί, όλους εκεί μη τραβά να πάω, εμείς μάδεψε αυτός ο τόπος. Θυμάσαι μαρπούρτη η μάνα συγχωρημένη και μας τσάκουσε στα πράσα, τι ήταν και εκείνο τότε, στον οχτρός να μην το δεις, του γέμαμ νερό γένκι. Κι άντε του τα ηχιά μας πάντρεψαν και μπίτσι αυτό ήταν. Με έφαγε έρμη καλαμπουκιά και αϊζιόρς του παρακλείς που έρχοσαν τάχα να τα ανάψ. Κι αντί να ανάψεις καντήλα με να άναψεις και με έκαψεις, τα 19 τα χρόνια με έβαλες στο σγό.
Αμάστη μας σύρτου αντίχριστη του λέει Στυριανή. Κι αν δεν γένταν κι έτσι, ούτε που θα παντρεύουσαν έρμους είναι από μινσκιάκερους. Θέλουμε Στυριανή να πάμε εκεί σε κάτω στον Αϊγιόρ. Εκεί στην Καλαμπουκιά να ξαναειδούμε το μέρος σκήνου. Κουράγιο να πάρουμε, να θυμηθούμε τα παλιά, τα νιάτα τα έμορφα. Να ξέρεις τι λέω, Μαρή, να βάλεις και σε ένα πουκαλούδι γουλάδ, να ανάψεις και το καντήλ τα Ιγιόρ. Δίφτορο εμείς να τον έχουμε, αυτός μας πάντρυψε. Και να κάτσουμε λίγο που κάτω που τσικαμιά να ειδούμε τα πλούτια να κυνιούνται. Τι λες, γύρδεις άμα της και αυτή να πάρτουν αγέρατς. Και εκεί είσαι να γάλια τα λιμέρια τα παλιά. Τς αγάπηστα με τη ρίζια, εκεί που τς βρήκε πιθυράτ μη θέμ το χειρότερο που λέμε. Και του ταχιάτ στιφάνουσαν. Σκουκούλουσαν νιάια πάντα. Σακάτ που πάιναν, αλλά μπρατσέτα, σταμάτησε γύρω Άγγελης και τ' λέει. Μάρση γυρακίνα μας ακόλυσε στο πγάδ που πήγε. Ποιος ξέρει θα γύρσε στο σπίτι να κιζερνά. Θα πήγε να ξέρεις από εκεί της πρατήμσα τ' λέει. Φτάει η Στυριανή και έκαμε το σταυρό της γιατί έφτασα στο παρακίς. Άγγισε μπορτούτα, άναψε καντήλα, φύσει τον Αϊγιόρ τον καβαλάρ και έδωκε και το γεροάγγελη να φλείς. Μη δρώσεις, μ' τα μάτια, λέει γεροάγγελης. Αυτός μη σκλάβος από τα 19 μου τα χρόνια με τη σένη να τον όχινα κι εγώ θα τον φλήσω. Μα άιντε ασύνη που τόσο εκεί να μη φλάει. Άιντε κουλάγισε, δεν ξέρεις τι λες. Κάμ το σταυρό στη φύση την εικόνα τον λέει. Ποια η Στυριανή που έκαμνε μη κάνεις. Και μουρμούρισε με τα χίλια τσένα και με την παρακάλια. Άιντε η Γιώργη μου τον ήλιγη να βουλέψει και τη γυρακίνα μου να βρήκανε καλό παιδί. Να τυριαστεί σαν εσένα βαρβάτου καβαλάρ και να βγάλω κι εγώ ένα τρανό βάρος που καρδιά μου. Που λες μητάνης έκαμε πια η Στυριανή κι ούλου για τη γυρακίνα παρακαλούσε τον Αϊγιόρ να βρει γαμπρό να τυριαστεί. Και αφού την έπιασε μέσα από το πουλί να σκύφει να την τόνιτη, κατηφόρησε να προλάβει το γύρο Άγγελη που μπήκε μέσα καλαμπουκιά από τρανή την αυλακιά και κοντοστέκονταν και κοίταζε και ξόμπλιαζε τη γης χαμπλά. Ήδη κάτι πατημασιές στην αρχή, μα δεν τα ψήφισε. Μα πατημασιές πλάι στην αυλακιά ήταν τόσο φρέσκοι, ζωντανές. Για που εδώ έρχομαι κι εγώ που λες Μαρστυριανή, λέει αυτός, όντας η καρτηρούσα στον κρυψώνα τότε, και φτές οι πατημασιές θα ρισφκέζουν μείνει. Που είναι εκείνα τα χρόνια να διώξουν φτά. Φτά έλεγε η Μπαρμπαάγγελης και τρύπωνε μες τις καλαμπουκές να φτάσει του δέντρου. Εκεί πανταμόνονταν στα νιάτας, θα κοιμούθη ότσκηταζε και στα πλιά. Που πίσω τα κλωθούσε πια η Στυριανή και κοίταζε τις πατημασιές και δεν την άριζαν, ιδέες έβαζε στο μυαλό της κακές. Ώσπου άσια κάτω 5-6 ασκέλια και έφτασε η Μπαρμπαάγγελης του δέντρου. Τι ήταν εκείνο, τι είδαν τα ματάκια. Απόμεινε οι δόλες με το στόμα ανοιχτό, μαρμάρωση. Γυρακίνα η θυγατέρα στην αγκαλιά με του γιο της Ρίγινας, του γιο του Ζαμπαρά και του βραχί της του κόκκινου κρυβασμένο σε ένα κλουνάρ του δέντρο. Η θάη Στυριανή λίγο θύμψη, προμήθησε τις καλαμπουκές κιλάς πιέγγι. Άρχιψε να φωνάζει η Μπαρμπαάγγελης, χτυπιούνταν και έβριζε θαρείς του μαχαίρ τον έβαλαν στο λαιμό. Ήρθε και η Μπαρμπαντώνης η Δραγάτς και άξι κι όλα τα είδη κι όλα τα λόγιασε. Κι ως το βράδυ όμως όλο το χωριό απ' τα νάμ που γένκει. Όλες οι γυναίκες του χωρατά αυτό το Μουχαμπέτ είχαν. Που τα χιάτς πάντρεψαν, πάλι το έκαμε το θαύμα τα εις γιόρς, κατά μάνα κατά κύρι. Και απ' τα τότε έτσι είναι μουρμούριζε η Μπαρμπαάγγελης, ό,τι θα κάνεις σε αυτόν τον κόσμο θα του βρεις. Όλα εδώ πληρώνονται, και τα καλά και τα χαμνά. Και είναι να ξέρετε όλοι πως το δίκαιο του ευλογημένου αυτό καμκουμάντου στο ντουνιά, αυτό έχει τον τελευταίο του λόγο.